Ξέρεις πως δώσανε κυρδάτελοι άλλοι τα νιάτα τους και τη γελή, να γίνει το όνειρο μια νέα άλλη. Πλάτη χαρείς κι εσύ κυρμπατέλη, κι εσύ τι έβωσες κυρμπατέλη. Πες μας τι έκανες σ' αυτή τη γη. Πες μας τι έφυσες κληρονομιά που λάβουνε τη νέα γενιά. Έτουνε άνθρωπε κυρπάτελοι, έτουνε αφουλέ σου φασουλί. Φρόμησε στέλνιο και την ψυχή, άδειος αρκείος χωρίς ψυχή. Ακού το μήνυμα των ημερών που σπάνε άδεια σε πείσμα των καιρών. Μια χούφτα άνθρωποι όσαν και μας φύσαν γερά πνοή ψυχή της ανθρωπιάς στον άχυρα-άνθρωπο της ερημιάς. Πρόπου να θύσουμε κληρονομιά που να πνέει τη νέα γενιά. Έτοιμοι άνθρωποι, νέα γιολιά, δώστα της oh my God κληρονομιά. Σ' αυτούς που έφτιαξαν το Κίο τα φτελή, για κλώστερ γέφυρα για την Ανατολή.